Τα Χριστούγεννα στον Εύρο και ειδικότερα στην επαρχία Δημοτήχου και Ορεστιάδος έχουν μια ιδιαιτερότητα, νομίζω, από άλλες περιοχές της Ελλάδος. Είναι ένα έθιμο καταρχήν την παραμονή των Χριστουγέννων να στέλνουμε στο τραπέζι 9 φαγητά, αλλά επειδή είναι νηστεία, τα 9 φαγητά είναι όλα τα πιο πολλά από κολοκύθι. Γι' αυτό έχει βγει και η παροιμία που λέει 9 λογιών φαΐ όλο κολοκύθι. Κολοκύθι βραστό, κολοκύθι ψητό, κολοκυθόπιτα, κολοκύθι σε γλυκό. Και φυσικά το έθιμο απαιτεί ο νοικοκύρης του σπιτιού να αφήσει το πορτοφόλι του απάνω στο τραπέζι για να το βρει το πρωί, να το φέρει ο Χριστούλης γεμάτο. Εμείς οι πιτσιρικάδες τότε περιμέναμε πότε θα λαλήσουν τα κοκόρια, να βγούμε στους δρόμους να πούμε τα κάλαντα. Τα κάλαντα εκεί ήταν επιφωνήματα απλώς. Τα τραγούδια ήταν την άλλη μέρα το πρωί. Μόλις σχόλαγε η εκκλησία, βγαίναν πλέον οι μεγαλύτεροι, οι έφηβοι, οι αραβωνιασμένοι και μερικοί νιόπαντροι, και γύριζαν από σπίτι σπίτι, έλεγαν τα κάλαντα, τραγουδιστά πλέον. Επίσης την ημέρα των Χριστουγέννων, μετά την εκκλησία, σφάζανε τα χοιρινά, τα γουρούνια. Και τα χοιρινά για την Θράκη και ειδικά για τον Εύρο ήταν το λάδι και το βούτυρο της χρονιάς. Τα χοιρινά αυτά που τα έθρεφαν 1 ίσως και 2 χρόνια έφταναν τότε, θυμάμαι, μέχρι 150 οκάδες, 200 οκάδες, και αν ήταν πολύ μελής η οικογένεια, φυσικά όλο το χρόνο με το λίπος αυτό μαγειρεύανε